ιδανικό έδαφος. Δεν είναι ρώσος. Αυτό τώρα από το 14 έχει βγάλει η ελληνικό. Όχι, ο πατέρας δεν ξέρω, είναι πότε είναι Ρώσο. Η γυναίκα το δεχόμενα από Ουκρανία Ρωσίδα. Άμα είναι από τότε, πώς είναι το Γιατί η καταγωγή της, από το κράτο του μπαμπά, είναι από εσάς. Εντάξει. Αν μου είπατε πριν 3 χρόνια από το γίνει αυτό, για αυτό μπορούσαμε να σκοτώσουν πάντα. Πιστεύετε αυτό. Δεν το πίστευα ποτέ που θα γίνει αυτό. Ποτέ δεν το πίστευα. Και τώρα λένε τώρα γιατί υπάρχει, πάει τελείως. Πάει τελείως, ακόμα να δεν τα είναι, ούτε καν όνομα. Και το κάνει μια δουλειά που κάνει. Και τώρα έχει γίνει τραμβίνιο. Αυτά είναι όλα θέματα για τα μάτια. Θερμοσύφωνα έχει το σπίτι, έτσι. Τι να κάνει. Έχει τόσο κόσμο, θέλεις να μιλήσεις κάτι.